πάβει τη διάθεση η αντίσταση. Υπήρξε ένας νεκρός, θα μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε. Είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει να κάνει με την ύπαρξή μας ή όχι. Η αστυνομία ξανά, τα μηχανήματα δουλεύουν. Η αστυνομία έριξε μεγάλη ποσότητα χημικών, αδιάκριτα. Ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Πολλά παιδιά φάγανε χημικά στα πρόσωπα. Ήταν κόσμος από όλες τις ηλικίες. Από όλες τις ηλικίες. Έχουν δημιουργήσει μια κατάσταση όχι δυνάμεων καταστολής στον τόπο, δυνάμεων κατοχής. Η αστυνομία συνενεί και γίνονται πράγματα. Έχουν κάνει διανοίξεις στον αγροτικό δρόμο που έμπαινε εδώ πέρα. Έχουν περιορίσει την περίμετρο αγροτεμαχίων ιδιωτών χωρίς να τους έχουν ενημερώσει. Έτσι, εντελώς αυθαίρετα. Έχουν γίνει ήδη μηνύσεις από ιδιοκτήτες των κτημάτων. Εδώ όσον αφορά το σημείο, ο κόσμος έκλεισε το δρόμο που μπαίνει από τον περιφερειακό, τον αγροτικό δρόμο που μπαίνει από τον περιφερειακό προς το εργοτάξιο. Με συγχωρείτε αν είμαι κάπως ταραγμένος, αλλά καταλαβαίνετε, έτσι. Και έχουμε μαζέψει όλα όσα ρίξαν, όσα μπορούσαμε τουλάχιστον. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα είναι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα είναι. Λοιπόν, αν αυτή είναι η Ελλάδα που θέλουμε να φτιάξουμε, να το ξέρουμε. Να λάβουμε όλα τα μέτρα μας.